2 σου δίνω ψηλά γιατί σήμερα δεν έχω χοντρά. Βουρουάρ. Ερωτευμένος είναι ο μαέστρος. Αλτ είπα βρε κι εσείς. Αλτ λέω βρε. Αλτ βρε. Ρε. Κολλητήρης Καραγκιόζοπουλος. Παρόν. Κοπρίτης Καραγκιόζοπουλος. Βορειβαρόν. Αλογόμη για τον έχει τσιμπήσει αυτόν. Πιτσικόκος Καραγκιόζοπουλος. Μι, βαπ, μι, βαπ. Λόξιγκα στο πιαστό καημένο. Δεν έχουν περάσει 5 χρόνια που τους πήρα 50 γραμμάρια ψωμί, το φάγαν όλο τα λέμαργα. Για να δούμε, παιδιά μου, ετοιμάζονται τα σχολεία να ανοίξουν. Τι έχετε μάθει, πες μου μεγάλε. Πώς λέγονται, παιδί μου, οι Άγγλοι όσοι κατοικούν στην Αγγλία? Άγγλοι, πατερούλη μου. Μπράβο. Πες με εσύ, μικρούλη μου, πώς λέγονται οι Θεσσαλονικείς όσοι κατοικούν στη Θεσσαλονίκη? Θεσσαλονίκης. Μπράβο, παιδί μου. Πες με εσύ ο μεσαίος, πώς λέγονται αυτοί που κατοικούν στην ίσο Κο? Κότες, πατέρα μου. Τον κακό στο καιρό βλάκα. Για να καλημερίσουμε κιόλας. Πες, παιδί μου, την παράσταση. Αξιότιμες κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, μικροί μας φίλοι, γεια σας. Σήμερα ο μπαμπάς μου θα σας παρουσιάσει μια μονόπρακτη κωμωδία, η κουβέρτα. Για χαιρέτησε, Κοπρίδη, το κοινό μας. Αξιμπηξότιμοι κύριοι, πεινάω. Το κακό στο καιρό βλάκα. Πιτσικόκος. Νανόν. Χαιρέτησε, αγοράκι μου. Βότιμοι κύριοι, πεινάω. Κολλητική η αρρώστια βλέπετε. Όλος ο λόγος εμπρός. Μπρρρρς. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Άνδρες, αλτ, 1, 2. Μπράβο, παιδιά μου. Και τώρα προσέχτε στη μεταβολή, μεταβολή σύσσωμη. Φύγανε, ωραία. Απόψε θα τα λυσάξω. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας και από μένα. Σήμερα η σκηνή μας θα παρουσιάσει τη μονόπρακτη κωμωδία «Η Κουβέρτα». Το πρόγραμμα παρουσιάζει ο καραγκιόζοπαίχτης Βάγκος. Κέρασα παρακέραμα πάνια οι ανθισμένοι χρόνοι. Σας καλημερίζω, πολυχρονεμένε μου βεζίριο καημένο, σας καλημερίζω. Με καλό να έχεις, αγαπητέ μου φίλε Χαντζιαβάτη, και σε γύρευα. Διετάχτε με, αφέντη μου, γίγε φίλοι να γίνω να με πατήσετε τον καημένο. Χαντζιαβάτη, με έχουν ζαλίσει οι αξιωματικοί μου. Εδώ στον τόπο σας υπάρχει, λένε, ένας περίεργος ψεύτης, θα έλεγα ένας λαϊκός δημόσοφος. Υπάρχει κανένας τέτοιος, γνωρίζεις εσύ κάποιον τέτοιον άνθρωπο? Βεζίρι μου, μπορείτε να μου τον περιγράψετε? Από τις πληροφορίες που έχω, δεν γελιέμαι, πρέπει να είναι ένας ξυπόλυτος, κακοντημένος, ραχιτικός, καμπούρης. Α, μάλιστα, φέντη μου. Πράγματι είναι πανέξυπνος άνθρωπος.
Χαντζιεβάτη, κάνε μου τη χάρη. Είμαι περίεργος να δω αν πράγματι είναι τόσο έξυπνος, τόσο ευφυής. Πήγαινε Χαντζιεβάτη, βρέστον, τον γνωρίζεις και βέβαια είμαστε παιδικοί φίλοι, εφέντη μου. Πήγαινε βρέστον λοιπόν και φέρ τον εις το σεράι, Χαντζιεβάτη, κάνε μου τη χάρη. Τρέχω αμέσως, βεζίρι μου, για τη δική σας εργασία. Στο καλό να πάτε, πέτρε να μην βρεθεί να σκουντάψετε. Γη γεφύρι να γίνω να με πατήσετε, εφέντη μου. Να είσαι καλά, Χαντζιεβάτη, μην αργοπορήσεις. Αχ, βρε Μούργο Καραγιώση, με τα ψέματά σου έγινες διάσημος. Για να δω, θα είναι στο σπίτι του ή δεν τον έχουν κλεισμένο σε κανένα κρατητήριο πάλι. Καραγιώση, βρε! Ωχ, ήρθε πρωί-πρωί. Έλα έξω! Έρχομαι! Πάτρε βάρε να σου έρθει. Μα κακό χρόνο να έχεις. Ορίστε, αυτή ήταν η καλημέρα του. Έλα βρε Καραγιώση, σε θέλω, είναι μεγάλη ανάγκη. Έρχομαι ρε βλάκα, μη βιάζεις. Άιντε λοιπόν. Έρχομαι. Πάτρε βάρε να σου έρθει. Μπα. Τι είναι εδώ βρε? Σούπερ μάρκετ, δεν βλέπεις Χατζάρη? Για περίμενε Χατζάρη να δω πως ξαπλώνουν αυτοί οι κυλαράδες σε κάτι τέτοια περίεργα αντικείμενα. Τι να κάνεις τώρα, σε θέλω βρε? Κάτσε ρε βλάκα, μη βιάζεσαι. Μαρία, φέρε μου τον καφέ μου σε παρακαλώ. Παραμιλάει τρομάρα να του έρθει. Σιγά παλιοκόριτσο, σου χύνεται το καημάκι, θα σε απολύσω. Χτυπιέσαι μόνος σου βρε. Βλέπω στον ουρανό ένα ψωμί διπλό και μια γκαβά θαλιές. Πώς θα πάνε, φως μου, οι δουλειές, τραβομάρα. Δε φταίς εσύ κυρία Πολυθρόνα, φταίω εγώ που δεν σε έχω πουλήσει. Για περίμενε ρε Χατζατζαράκο, ολόκληρη μετακόμιση έκανα στην πλάτη σου. Βρε ανθρώπο γαϊδουροχασέ από τέμπελο μου λαροκοπρόσκυλο. Τι ήρθες πάλι πρωί-πρωί στην παράγκα μου και γκαρίζεις? Καραγιώση μου, έγινες διάσημος βρε. Τι? Έγινες διάσημος Καραγιώση μου. Διάσημος? Ναι βρε, σε θέλει ο Βεζίρης. Με θέλει ο Βεζίρης? Βεβαίως. Και γιατί με θέλει ο Βεζίρης? Θαυμάζει λέει την εξυπνάδα σου Καραγιώση. Γι' αυτό με θέλει ρε Χατζατζάρη. Γιατί άλλο? Ρε Χατζατζάρη, μήπως έχει βγάλει καμιά νέα μόδα ξύλο ο Βεζίρης και επειδή ξέρει ότι αντέχει η πλάτη μου από ξύλο θέλει να τον προβάρει στην πλάτη μου? Βρε που πάει το μυαλό σου τρεμάρα να σου έρθει. Έλα μαζί μου βρε, μου είπε να σε βρω και να σε πάω. Θαυμάζει την εξυπνάδα σου. Έλα μαζί μου Καραγιώση. Για πήγαινε ρε Χατζατζάρη. Περίμενε να χτυπήσω. Ναι, για χτύπα. Τώρα που θα έρθει να γονατίσουμε. Τι? Να γονατίσουμε, να τον προσκυνήσουμε. Ναι. Έρχεται Καραγιώση. Ωχ μανούλα μου. Όχι γιατί το χαλεύεις ωραία σκούφια. Τι γλυκομίλη το ανθρωπάκι που είναι. Τερβέναγά μου, ασίκι μου, χορευταρά μου, τελμπεντέρι μου, καραμπουζουκλί μου. Άκομα λαγάνας. Πίτσι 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 γλιτώνει το ξυλαράκι. Αν ήμουν εγώ πρώτα θα με έδερνε παιδιά και ύστερα θα μου λέει γιατί θέλεις Καραγιώζη. Τραβάει το αίμα μου βλέπετε. Που για κόντο του γάρα μην κάνεις κι δε. Ναι τερβέναγά μου περιμένω. Έλα γονάτισε Καραγιώση. Τι? Γονάτισε βρε. Ναι. Να έρχεται Καραγιώση. Σε καλημερίζω πολυχρονεμένε μου Βεζίρη. Καλό να έχεις Χαντζιεβάτη. Ο Θεός να μου κόβει μέρες και να σας δίνει χρόνια. Πέτρα να μην βρεθεί να σκουντάψετε, να βγάλω τα ματάκια μου για την ευγενία σας. Να είσαι καλά παιδί μου. Έλα Καραγιώση, λέγε κι εσύ. Τι? Λέγε κι εσύ. Τι να λέω εγώ? Ό,τι έλεγα εγώ. 47 μαουνιές κουβέντες, μια χαψά τις έκανες. Πού να θυμηθώ εγώ τι έλεγες? Λέγε ότι θυμήσου. Μάλιστα. Σε καλημερίζω πολυχρονεμένε μου πατσά. Καλώς σε κόβει εσές. Ο Θεός να σου κόβει μέρες και να μου δίνει χρόνια Παναγία μου. Έτσι που να λυσάξεις να φας όλο σου το σόι μέχρι αύριο το πρωί. Έτσι που να σε δω με τεντωμένο το χεράκι στην Ομόνια να ζητιανεύεις. Σε ευχαριστώ για τα καλά σου λόγια. Τέτοια ξέρω πολλά, εγώ μη στενοχωριέσαι. Ρε Χαρατζάρη. Τι είναι βρε? Ρε εσύ πόσο καιρό να αλλάξεις κάλτσες? Γιατί? Ξέρεις μια βρώμα βγάζουν τα πόδια σου.
Βρε μίλα στο βεζίρι, άσε τα πόδια μου. Πω βρώμα. Δεν πας στη θάλασσα να τα βουτήξει λιγάκι. Πω κολόνια γαζία. Βρε μίλα στο βεζίρι, σηκωθείτε πάνω παιδιά μου. Έτσι, μπράβο, γιατί θα έσκαγα εδώ. Αφέντη μου, είναι ο άνθρωπος που μου είπατε να σας βρω. Μασαλά. Μασάω καλά, αλλά όλο ξελιγωμένος είμαι. Χαντζιεβάτη, πάρε παιδί μου τον κόπο σου και πήγαινε εις το καλό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καραγιώζη, καλή επιτυχία. Καλό ξύλο. Εσύ λοιπόν είσαι Ολόκληρος. Από τη φαλάκρα μέχρι τα νύχια. λαμπρά. Λαμπρότατα. Σου είπε ο Χαντζιεβάτης γιατί σε κάλεσε. Ξέρω κάτι μου λέει Βεζίρι μου, αλλά δεν κατάλαβα πολλά πράγματα για να είμαι ειλικρινής. Έχω πληροφορίες ότι είσαι ένας πανέξυπνος άνθρωπος, ένας ευρηματικός. Δηλαδή, Θέλω λοιπόν να στοιχηματίσουμε οι δυο μας. τι να στοιχηματίσουμε Βεζίρι μου οι δυο μας. Αν μπορέσεις τη νύχτα που θα κοιμόμαστε Μάλιστα. και μπεις μέσα στο σεράι και μου πάρεις την κοβέρτα όπως θα είμαι ξαπλωμένος και θα κοιμάμαι, θα κερδίσεις 50 λίρες χρυσές. Για στάς Βεζίρι μου, δεν κατάλαβα. Δηλαδή, αν μπορέσω και μπω μέσα στο σαράι και σου πάρω την κοβέρτα, κερδίζω 50 λίρες. Βεβαίως. Θα μπορέσεις λοιπόν Καραγιώση να το κάνεις αυτό. Ρε παιδιά, εσείς τι λέτε τώρα, να το αποφασίσω, θα τα καταφέρω, τι λέτε. Για στα δείτε να βρούμε άκρη, ναι ή όχι. Να το μετρήσουμε παιδιά. Όσοι θέλουν ναι, ναι, όσοι είναι ναι. Και όσοι είναι όχι, κερδίζουν. Λοιπόν, θα αποφασίσω παιδιά για χάρη σας. Δέχομαι Βεζίρι μου. Δέχεσαι Καραγιώση. Δέχομαι. Σε ειδοποιώ όμως ότι το σεράι θα είναι γύρω γεμάτο σκοπούς. Δεν με στενοχωρεί εμένα, εγώ θα σου πάρω την κουβέρτα από το κρεβάτι που θα κοιμάσαι. Ωραία. Περιμένω λοιπόν. Να περιμένεις. Αυτή τη νύχτα. Αυτή τη νύχτα. Μόνο έχω να σου κάνω μια λαχτάρα εγώ. Τώρα θα δεις τι έχει να γίνει. Βέβαια. Πρέπει να σκεφτώ και κάτι να κάνω. Δεν έλεγα. Απόψε έχω ένα στοίχημα με τον Καραγιώση. Στοιχηματίσε με να έρθει το βράδυ στον οντά μου όπως θα κοιμάμαι να μου πάρει την κουβέρτα. Σκόρπισε στρατιώτες δεξιά και αριστερά σε όλες τις πόρτες και στα υπόγεια ακόμη. Πογιά διαταγές υφέν, πογιά έχω να σκορπάω γύρω στρατιώτες αγάμ. Μπράβο ρε βελαγά μου, είμαι περίεργος να ειδώ πως θα μπορέσει να περάσει και αν περάσει από το σεράι. Τρία παιδιά βολιώτικα, μας πήραν όλα σαρακατσανίσα, μας πήραν όλα σαρακατσανίσα. Πογιά ρε φωνές αντάρες τα βαντούρια. Κύριε Λέσου, ποιος σου πήρε σαμάρια και γαϊδούρια ρε. Πογιά είναι γείτορες ευζέι. Πογιά είναι γείτορε που να σε βάζω κάτω να σε πατάω. Έτσι από πως πατάει το γάτα στο ποντίκι. Κύριε Λέσου, εμένα θα πατάσω πως πατάει γάτο το ποντίκι ρε. Πογιά πέκει μπρεμό. Πογιά είναι γείτορε. Γείτορε χαϊβάν, γείτ ρε, έλα εδώ να σε μαγκανίσω. Πογιά κουμπόρι ρε, τι κουμπόρι. Τι γίνεται ρε Μπάρμπα, καυγά έχουμε εδώ. Καραγιώση, εμένα τραβάς. Εσένα βρίσκω βολικό, εσένα τραβάω ρε Μπάρμπα. Καραγιώση, το ξεράκι μου. Τι να τραβάω, το ξέρω να... Σιγά παιδιά με πατάτε. Με πατάτε ρε παιδιά, με πατάτε. Πογιά να στο λέω ρε τι λεπουλέδρε. Έφυγε. Έλα να με πατήσεις λιγάτα ρε. Έλα σαν κάτρε παστελά. Σε συλλαμβάνω διαταραξία ρε χαμπάνα ρε. Όποιος σου μιλάει βρε, όποιος σου μιλάει ρε, ποιος σου μιλάει ρε. Του πήρα το λάρα του χαμαλαράκου.
Ακολουθήμε για τον Καρακόλη, κύριε, ζήτω η ψυχραιμία. Έλα να είδεις τι να πάρε χάμαλα, ρε. Ζήτω τον συνέλαβα, βεβαίως είμαι γενναίος, βεβαίω. Ποιος σου μιλάει, βρε ζών? Έλα μέσα, βρε. Έλα με καρφωμένος είναι ο χαμάλαρος. Θα με αναγκάσετε να μεταχειριστώ βία, κύριε. Θα τραβήξω το ξύβος για εδώ στο παροτσί. Και με άρπαξε ο χαμαλαράκος. Γιόλο δώρε ποταμίε σε μπάκακα. Κύριε Γιώργο, είμαι πελάτης. Παίρνω μισή καγάλα και 6 και σε δύο την ημέρα. Κύριε Γιώργο, θα σκαουά στα όπλα. Έλα σαν κάντρε πεπόνια. Έλα σαν κάντρε χοντροβάρελο. Τι συμβαίνει, παρακαλώ, Παναγία μου, σώστε με, Παναγία μου, σώστε με, Παναγία μου. Ωραία, άλλος ήταν γιος που στούμπαγα. Όχι, Μανούλα μου, πήγανε τσάμπα οι σφαλιάρες. Θέλω μάνα να σου έρθει ξύλο γαλατά. Παναγία μου, πως μετάραξες από το Θεό να το βρεις, βρε, γιορτοβαφτισμένε. Με γνωρίζεις, βρε. Έχεις προηγούμενα μαζί μου και με βάρεσες. Μίλα, βρε μου, στα καλή, τώρα με πιάσαν τα νεύρα μου. Κύριε Λέησο, θα μου ξυλώσει τη φούντα του τσιρουχιού μου. Να σε πιάσω, βρε. Να σου δώσω σφαλιάρα, Παναγία μου. Αδροβολήσω, παιδί μου, να πάω για το κονάκι. Κι απε θέλω να βάλω κάλπη για πάρεδρος και θα λέγει ο κόσμος ότι είμαι καυγατζής. Ήμερ τον Χριστέ μου, ήμερ τον Παναγιά μου. Τι συμβαίνει, παρακαλώ, Μπαρμπαβόηδη, βοηθά, άγγελε? Ωραία, δε μου λες, παιδάκι, μέσολο πατέρας σου. Ξέρω, βρε, πατέρας, μην το παρτινείς και φάω ξύλο. Όχι, παιδάκι μου, έλα να μου το κρίνεις τα αυτή. Κι από τα χιάδα σε πάρω σαν πάνω το κονάκι. Να σου δώσω τριψάνα, σκουρδοστούμπι και τίλιο. Ο πατέρας μες να βρούμε τα καρπαστήρια πριν το μπακάλικο. Έχει πάμε, πατέρας μου. Κύριε Λέησο, Παναγία μου. Κι ότος λάπιο καριόζης τα έχει βαλμένα να με μασκαρεύουν. Το άλλο έρχεται το παπάβουλο. Σου μνιώτησα. Ωραία, δε μου λες, παιδάκι, μέσολο πατέρας σου. Πότε θα πας στην Πάτρα? Κύριε Λέησο, με γέμισε χαζαμάρες. Φασόλια θα ρίξω στο γυαλό, καλέ, για να έρθω να τα φάω. Ωραία, σου κρέλο, παιδάκι, μέσολο πατέρας σου. Ο πατέρα μου σου λέω, Μπαρμπαβόηδη, βοηθάγγελε, σκύψε παρακαλώ, δεν θα φτάσει στο γλυκατσίνικο, με το στραγαλατσίνικο, με το παντοφαλατσίνικο. Εκεί πάμε, πατέρας μου. Ρε, πως τα έχει ορμηνεμένα. Αχα, το άλλο έρχεται το μαξιμάκι. Ωραία, δε μου λες, παιδάκι, μέσολο πατέρας σου. Μινίβο. Όχι, δεν ξέρει να κρίνει τι είναι κουτάβι. Ωραία, δεν ξέρεις που είναι ο πατέρας σου. Μινίβο. Κύριε Λέξο, Παναγία μου, ρε τα σκασμένα πως με πιλωτεύουν. Όχι, Μανούλα μου, σαν γάτα σκαρφολώνει στα κεραμίδια. Όχι, Μανούλα μου, γεμέρ το θέμα. Ας ροβολήσω, παιδί μου, να πάω για το κονάκι. Για να δω τι έχω να κάνω το παλάκια. Με γνωρίζετε, παιδιά? Αγνώριστος. Και έχω γίνει και σαν ρινόκερος εδώ που τα λέμε, Βέβαια, νάτος. Χορεύει Τσάρλεστον, παιδιά. Πογιά, βάει, ωραία. Πογιαντζίνι, ρε. Πάει αυτός λιποθύμψε, ο χάλος έρχεται. Πογιά, τι έπαθε το καημένο, ρε, τον Καρδάση. Πογιά, λιποθύμησε, ωραία. Πογιά, βάει, ωραία. Βάει, Πάνε οι δυο πρώτοι, έλα εδώ γρουσούζι.
Κουβερτούλα μου, να δεις πότε θα σε αγκαλιάσω εγώ. 50 λιρίτσες είναι αυτές. Έλα εδώ Τζαναμπέτα ρε. Αμ τι σου πέρασε η ιδέα. Κάτσε να πάρω και τον άλλο να μην πονηρευτούνε. Ότι ψοφήσανε αυτοί. Έλα εδώ πέρα. Και όποιο παιδί δεν τρώει το φαΐ, εγώ θα έρχομαι το βράδυ να με βλέπει έτσι, Σας το λέω. Έλα εδώ γρουσούζα ρε. Γεια, ήρθε η ώρα να μπουκάρω μέσα τώρα. Θα δεις τι έχει να γίνει. Περίεργο η ώρα πάει 12 και... Ω Αλλάχ, δυστυχία, βοήθεια! Σε φαγά! Ω δυστυχία μου, Σε φαγά! τι καλικάτζαρος είναι αυτό, τι τζιν είναι αυτό. Δρόμο από εδώ, πρέπει να τους αδειάσω όλους από το σαράι. Οπαλά κι άλλος, για να δω ποιος άλλος έχει νούμερο τώρα. Ποιος είναι... Βοήθεια! Μπαμπά μου, βοήθεια! Δεν είναι εδώ, παιδί μου. Έλα εδώ, σε φαγά! Βοήθεια, τι πράγμα είναι! Έλα εδώ πέρα! Έλα εδώ και σε φαγά! Αχ, θα υδρώσω μέχρι να τους βγάλω όλους, ρε παιδάκι μου. Θα υδρώσω. Ούπα, ποιος είναι κι άλλος. Το γιάω ρε, πω πού είναι η σκοπή ρε. Πω δεν είδα κανένα ρε. Πίσω και σε φαγά! Πω βάει, Σε φαγά! πω θα ρε την πω βάει ωραία. Πήγαινε στον προφήτη να φας πιλάφι, έτσι, μπράβο. Όπα, για να δω ποιος είναι μέσα. Πρέπει να είναι κι άλλοι μέσα. Βοήθεια βρε αδερφέ, τι κακό είναι αυτό. Περίεργο πράγματι φωνές είναι αυτές. Δεν μπορώ να κάνω. Μην τα κόλλεις κύριε φάντασμα. Μην τα κόλλεις. Βάει. Δεν υπάρχει ψυχή μέσα. Τώρα θα δεις τι έχει να γίνει. Για να δω πού είναι η κουβερτούλα. Να πάρω μια κουβερτούλα να φύγω από εδώ τώρα. Ωραία. Οπαλάκια. Ας είναι και λίγο μεγάλη, τι να κάνουμε. Έλα εδώ κουβερτούλα μου. Οπαλάκια. Έλα εδώ κουβερτούλα μου. Πω κι είναι από καμιλό ρε παιδάκι μου. Αν τι σου πέρασε η ιδέα. Ω Αλλάχ Κερίμ. Τώρα βαίναγα. Πού για υφαίνει. Τι ήταν αυτά ο παιδί μου που μπήκε μες στο σαράι. Πω για δε γουρνίζω αγάμ. Πω για αντζίνη ήτανε αγάμ. Φαντάσματα, μα δεν υπάρχουν φαντάσματα. Τι τζίνι δεν βαίναγα. Πω για αγάμ. Πω δεν κάναμε προσευχή στον προφήτη. Που για να έρχονται τα τζίνια που να μας κάνουν κακό. Που είναι η κόρη μου βελή. Εδώ είμαι μπαμπά μου. Έλα κορούλα μου, τι κακό ήταν αυτό. Το σαράι είναι άνω κάτω, που είναι οι στρατιώτες. Πω για χαθήκανε αγάμ. Πω δεν υπάρχει κανένα εδώ. Βρε το χαμάλαρο, φάντασμα ήταν αυτό που μου ρίξε κάτι δαγκονιές ρε παιδί μου. Μπριτζόλα ολόκληρη έκοψε. Αχ, κουράστηκα βρε παιδιά. Αλλά και οι 50 λιρίτσες εδώ που τα λέμε είναι πολλά λεφτά. Και όχι τίποτα άλλο, βαριχημονιά έχουμε. Να πάρω κανένα κεραμίδι να σκεπάσω την παράγκα μου. Γιατί βρέχει και τα καημένα τα κολυτιμπηράκια νομίζω ότι είναι μέσα σε μπανιέρα. Προχθές τρελαθήκαμε. Να ο Βεζίρης. Κρυόζη, Παρόν. το έχασε στο στοίχημα. Ποιος? Το έχασε στο στοίχημα. Ποιο στοίχημα έχασα? Δεν ήρθε στο σαράι. Και βέβαια ήρθα Βεζίρη μου. Μα πότε ήρθες, δεν σε είδε κανένας. Την ώρα που ήρθα εγώ εσείς είχατε φύγει όλοι όμως. Γιατί? Γιατί φωνάζατε, γκαρίζατε, δεν με αφήσατε να κοιμηθώ. Βλέπατε λέει ένα τζίνι, ένα γκαλικάτζαρο που σας κυλιγούσε. Τι πράγματα. Ο ναι Καριώση, κάτι τέτοιο μας συνέβη και είναι περίεργο. Πρώτη φορά στη ζωή μου εγώ βλέπω τζίνι. Αυτό το τζίνι Βεζίρη μου ήμουν εγώ. Εσύ σου να Καριώση, ώστε κατόρθωσες με αυτόν τον τρόπο και μπήκες μέσα στο σαράι και πήρες την κουβέρτα. Ναι. Πήγαινε να δεις αν θέλεις, αν είναι η κουβέρτα στη θέση της. Το μόνο που δεν είδα Καριώση, για περίμενε μια στιγμούλα. Για περίμενε. Και δεν μου πήρε μόνο την κουβέρτα αλλά και το στρώμα. Τσάμπα θα κουραζόμουν Βεζίρη μου. Καριώση, παραδέχομαι τώρα ότι είσαι πράγματι πανέξυπνος άνθρωπος ευρηματικός. Έλα πάνω Καριώση να σου δώσω και τις 50 λίρες. Πάμε Βεζίρη μου, πρώτη φορά που θα πάρω λεφτά. Έλα Καριώση, μπούιρουμ. Μουντζουρουμ. Δωρεβέναγα μάζεψε τη φρουρά και δώστε το ένα ξύλο καλό και πετάχτε τον κάτω από το μπαλκόνι. Σιγά να τσέλας.
Αχ, έκανα και αεροπορικό ταξίδι. Βρε Καραγιώση, Τι είναι ρε Χαρατζάρη? τι έγινε παιδί μου? Στοιχηματίσαμε Χαρατζάρη. Κέρδισα 50 λίρες. 50 λίρες. Βέβαια. Και πώς δηλαδή? Βάλαμε στοίχημα με το Βεζίρι τη νύχτα που θα κοιμάται να πάω να του πάρω την κουβέρτα πάνω από το κρεβάτι. Και το κατόρθωσες βρε Καραγιώση? Και βέβαια το κατόρθωσα. Μπράβο βρε Καραγιώση, 50 λίρες κέρδισες. Αν τι σου πέρασε η ιδέα. Εμένα να βλέπεις εσύ στήσες σε αυτή τη δουλειά. Δεν μου δώσεις τίποτα να βολτάρω κι εγώ το σπιτικό μου. Χαρατζάρη, δεν είμαι εγώ αφιλότιμος. Του λέω Βεζίρι μου, Χαρατζάρης είναι ο μεσίτης. Θα αφήσω 10 λίρες για αυτόν να πας να τις πάρεις. Μπράβο βρε Καραγιώση. Πήγαινε λοιπόν να πάνω και πες του Βεζίρι, με έστειλε ο κύριος Καραγκιόζης. Ναι. Να μου δώσετε τις 10 λίρες που άφησε για μένα, αλλά από τη μονέδα που δώσατε και αυτού. Γιατί να του πω έτσι? Για τώρα τελευταία κυκλοφορούν κάτι Λιβανέζικες, μη σε πιάσει κορόιδο. Βρε τις γνωρίζω εγώ. Άντε μπράβο. Δεν μου λες, μετά που θα σε περιμένω, πού θα συναντηθούμε? Έλα στο τρίτο νεκροταφείο Χαρατζάρη, εκεί απόξω θα είμαι. Βρε είναι μακριά που να έρθω εκεί. Θα σε φέρνω με το φορείο ρε, μη στενοχωριέσαι. Άιντε πάω. Άιντε πήρα εγώ το καϊμάκι, πάρεσε τους ντελβέδες Χαρατζάρη. Βεζίρι μου, με έστειλε ο Καραγιώσης να μου δώσετε τις 10 λίρες που άφησε για μένα. Δωρεβένα να δώσετε το ένα ξύλο καλό και κάτω από το σεράι. Παράτε του, παράτε του. Αχ, αχ, η σπαλίτσα μου βρε. Και με κουταλίτσα μου ρε. Βρε Καραγιώση, ξύλο έφαγες? Όχι λίρες πήρα. Βλέπεις ρε Χαρατζάρη σε ποια κοινωνία ζούμε. Στην κοινωνία αυτή που δεν περνάνε πια οι αξίες Χαρατζάρη. Αχ, Καραγιώση μου, έχω στην αγορά μια δουλίτσα, πάμε να κάνουμε κανένα μεροκάματο. Και βέβαια Χαρατζάρη για τα κολυτηράκια περιμένουν σαν τα χελιδονάκια με ανοιχτό το στόμα. Εδώ όμως Χαρατζάρη να χαιρετήσουμε τους αγαπητούς μας θεατές. Αγαπητοί μας φίλοι, μικροί, μεγάλοι, γεια σας και χαρά σας. Θα είμαστε πάλι κοντά σας με μια νέα παράσταση και ως τότε γεια σας και χαρά σας. Αβάντε μαέστρο!